Πάρα πολλές εταιρείες χρησιμοποιούν μόνο Excel, το οποίο είναι παλιό, αλλά είναι πάρα πολύ δυνατό εργαλείο. Και δηλαδή μπορεί να ξέρεις Python, SQL, Power BI τέλεια και να πας και να σου πούνε. Δουλεύουμε Excel. Και δεν ξενερώσεις, αλλά έτσι είναι. Ένα ελάττωμα έτσι που έχει το Excel είναι ότι υστερεί όταν έχουμε πάρα πολύ μεγάλο όγκο δεδομένων. Αλλά πολλές φορές για πάρα πολύ μεγάλα δεδομένα είναι πιο ευέλικτο, ας πούμε, να χρησιμοποιήσεις SQL. Οπότε και η SQL είναι πάρα πολύ σημαντική. Είναι και αυτό μια μορφή γλώσσας προγραμματισμού. Είναι ιδανική όταν έχουμε πολύ μεγάλο όγκο δεδομένων, μια μεγάλη βάση δεδομένων. Στην ουσία, όπως είπαμε πριν, διάφορους πίνακες, ένδια προϊόντα, πελάτες, πωλήσεις. Είναι πάρα πολύ ιδανικό εργαλείο. Ωστόσο, και αυτό για να το χρησιμοποιήσετε, στην ουσία πρέπει η εταιρεία που θα πάτε να χρησιμοποιεί SQL, έτσι ώστε να μπορείτε να έχετε πρόσβαση και εσείς στα δεδομένα της μέσω SQL. Αλλιώς δεν έχει νόημα να έχετε Excel και να πείτε θα το βάλω σε SQL και μετά θα κάνω από εκεί ανάλυση, αν θέλει να το δει σε Excel. Οπότε, πρακτικά, για να το χρησιμοποιήσετε, πρέπει να χρησιμοποιείτε και από την εταιρεία.